Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε μια γρήγορη παρουσίαση και πρώιμη παρουσίαση θα έλεγα για ένα νέο αξεσουάρ που βγήκε από την DJI και αφορά τα DJI Air 3 και Mini 4 Pro. Προς το παρόν, φαντάζομαι όταν θα βγει και το επόμενο του Air, π.χ. αν βγει το 3S ή όταν βγει το Mavic 4, 99,9% θα υποστηρίζεται και από αυτά. Μιλάω για το DJI Cellular Dongle 2. Αυτό το αξεσουάρ βοηθάει ουσιαστικά στο πρόβλημα που έχουμε με τις αποσυνδέσεις, την απόσταση κτλ. Ή σε δύσκολα σημεία. Π.χ. άμα θέλουμε να πετάξουμε πίσω από ένα κτίριο, όπου εκεί πέρα θα χάσουμε οπωσδήποτε το σήμα μας. Το συγκεκριμένο αξεσουάρ χρησιμοποιεί το 4G δίκτυο της κινητής τηλεφωνίας για να μπορεί να επικοινωνεί μέσω αυτού με το χειριστήριο και εμείς να έχουμε ουσιαστικά απεριόριστη εμβέλεια. Είμαι μέσα στη σελίδα της DJI, θα δούμε πόσο κοστίζει. Είναι στα 149 ευρώ και είναι η συσκευή μόνη της, όπως σας τη δείχνω εδώ. Είναι αυτό το μικρό παραλληλόγραμμο, μαζί έχει και ένα κατσαβιδάκι και ένα καπάκι, όπως τα βλέπετε εδώ. Και ουσιαστικά μπαίνει στο Air 3 μέσα, στο καπάκι από πάνω, για όσοι αναρωτιόσασταν τι έκανε αυτό το καπάκι ή τι κάνει αυτό το καπάκι, είναι για να το ανοίξουμε και να βάλουμε μέσα το Cellular Dongle 2 και μπαίνει μέσα εκεί και ουσιαστικά ενεργοποιεί τη δυνατότητα αυτή στο Air 3 να επικοινωνεί και με τα 4G δίκτυα της κινητής τηλεφωνίας. Σας δείχνω αυτή τη φωτογραφία γιατί στο πλάι μπαίνει SIM κάρτα, πρέπει να βάλουμε SIM κάρτα μέσα η οποία να έχει δεδομένα κιόλας. Είναι περίπου, να σας πω, μια πτήση μισή ώρα, ένα βίντεο μάλλον μισή ώρα με 25 λεπτά, περίπου θα χρησιμοποιήσει 1 γίγα δεδομένα. Οπότε πρέπει να το έχετε τσεκάρει λίγο αυτό, αν έχετε πάρει κάρτα ή αν έχετε συμβόλαιο με απεριόριστα, δεν υπάρχει πρόβλημα, ή αν έχετε πάρει κάποια κάρτα πάλι με απεριόριστα, 1 γίγα περίπου τα 25 λεπτά με μισή ώρα, αν δουλεύει μόνο το dongle, έτσι, όχι αν δουλεύετε με wifi, μία wifi, μία dongle, αλλάζει ανάλογα που χάνετε το σήμα, αν δουλεύετε μόνο με το dongle. Δεν γίνεται να απομονώσουμε το dongle και να δουλέψουμε μόνο με αυτό, αλλά σε περιπτώσεις δύσκολες που ως επιτοπλίστων θα δουλεύουμε με το dongle λόγω κακής οπτικής επαφής. Τώρα, να γυρίσω πίσω και να πάω εδώ, θα δείτε από κάτω ότι υπάρχει ένα DJI Cellular Dongle 2 Mounting Kit για το DJI Mini 4 Pro. Αυτό είναι ουσιαστικά το kit, η βάση που χρειάζεται να τοποθετήσουμε στο DJI Mini 4 Pro, έτσι ώστε να βάλουμε πάνω το dongle 2 και με ένα εξωτερικό καλωδιάκι στο σημείο που φορτίζουμε απ' έξω. Στο DJI Mini 4 Pro είναι λιγάκι, είναι εξωτερική εγκατάσταση, φαίνεται, ας το πούμε, ενώ στο DJI Air 3 δεν φαίνεται καθόλου, η εγκατάσταση είναι εντελώς εσωτερική και δεν αλλάζει απολύτως τίποτα. Άρα, εάν το θέλετε για το DJI Air 3 είναι στα 149 ευρώ, εάν το θέλετε για Mini 4 Pro, τότε παίρνετε αναγκαστικά και το Mounting Kit που είναι άλλο ένα 20, άρα είμαστε στα 169 ευρώ, όπου εκεί πέρα είναι δωρεάν τα μεταφορικά. Δεν χρειάζεται μεταφορικά, γιατί πάνω από 150 ευρώ, νομίζω πάνω από 155 ή 160, δεν θέλει μεταφορικά. Πάμε παρακάτω, μας λέει όλες τις λεπτομέρειες, είναι το δεύτερο που βγάζει, υπήρχε και ένα πρώτο το οποίο ήταν για τα προηγούμενης γενιάς drone, αλλά και για το Mavic 3, είναι πιο ακριβό παρεμπιπτόντος το πρώτο, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Μας λέει εδώ πέρα κάποιες συμβουλές για το πώς να το χρησιμοποιήσουμε, εντάξει, για China και τα λοιπά, τις διαστάσεις του, το compatibility που αυτή τη στιγμή είναι το Air 3 και το Mini 4 Pro. Αυτό που θα ήθελα να συζητήσω και να ξεκαθαρίσω λιγάκι για να μην δημιουργηθούν παρεξηγήσεις, υποτίθεται ότι στην περιοχή πτήσεων της EASA, στην οποία ανήκουμε κι εμείς, κάτι τέτοιο δεν επιτρέπεται. Και δεν επιτρέπεται με τη λογική του ότι δεν χρειάζεται, δεν το χρειάζεσαι, γιατί πάντα οι πτήσεις είναι με οπτική επαφή. Οπότε έτσι κάπως μεταφράζεται, παρόλα αυτά όμως μπορούν να γίνουν σχετικές δοκιμές και να δούμε πώς δουλεύει και να δούμε αν μας βολεύει, γιατί όπως σας είπα, ακόμα και σε κοντινές αποστάσεις, αν μπει ένα εμπόδιο μπροστά, κάνουμε ένα circle γύρω από ένα κτίριο και μπει μπροστά το κτίριο, εκεί πέρα χάνουμε το σήμα μας, ακόμα και αν το drone είναι σε μια απόσταση 150 μέτρων. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, αν έχουμε αυτό το dongle, δεν το χάνουμε το σήμα μας και μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας, να πάρουμε τα πλάνα μας όπως και όπου θέλουμε. Στο κανάλι θα έρθει το dongle 2, θα κάνουμε εκτεταμένες δοκιμές. Μέχρι το Σεπτέμβριο θα έχουν ανεβεί βιντεάκια, είναι και δύσκολη η εποχή τώρα
Να σας δώσω έτσι ένα απλό παράδειγμα. Δεν βγαίνω έξω να πετάξω από την πολύ ζέστη, παιδιά. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Και δεν βγαίνω να πετάξω ούτε απόγευμα, γιατί έχει και το απόγευμα ζέστη. Φυσικά μεσημέρι πρωί αυτά είναι διαγραμμένα τελείως. Είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση φέτος το καλοκαίρι. Μας την έφερε λίγο. Πολύ ζέστη, πάρα πολύ ζέστη. Οπότε προς το Σεπτέμβριο πιστεύω θα κάνουμε σχετικά βιντεάκια και τεστ με το Cellural Dongle 2 αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Τα σχόλιά σας από κάτω, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!